Βασική προϋπόθεση για να κάνουμε την προώθηση από το υπηρεσιακό στο προσωπικό μας mail είναι να έχουμε ενημερώσει το υπηρεσιακό mail, το σύζευξης δηλαδή, με το κινητό μας τηλέφωνο. Πάμε στις ρυθμίσεις και βλέπουμε εισαγωγή κινητού τηλεφώνου. Ελέγχουμε αν είναι το δικό μας κινητό τηλέφωνο, αυτό που χρησιμοποιούμε. Αν δεν είναι αυτό, θα πρέπει να το αλλάξουμε. Για να το αλλάξουμε θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε ένα PIN, το οποίο έρχεται στον δηλωμένο αριθμό κινητού τηλεφώνου που βλέπουμε αυτή τη στιγμή μπροστά μας. Δηλαδή, αν είναι ξένος ο αριθμός που βλέπουμε μπροστά μας, το PIN θα έρθει σε αυτόν τον αριθμό. Εάν είναι ξένος ο αριθμός, μην πανικοβληθείτε, κατά πάσα πιθανότητα είναι του υπαλλήλου που δημιούργησε το υπηρεσιακό μας email. Οπότε τι κάνουμε? Τηλεφωνούμε σε αυτόν τον αριθμό, τον ξένο για μας αριθμό, μιλάμε με τον υπάλληλο, καταχωρούμε το νέο αριθμό κινητού τηλεφώνου, εδώ, πατάμε λήψη κωδικού, ο κωδικός PIN έρχεται στο τηλέφωνο του υπαλλήλου, μας τον λέει, τον καταχωρούμε εδώ και πατάμε αποθήκευση. Από τη στιγμή που θα πατήσουμε αποθήκευση, καταχωρήθηκε το δικό μας τηλέφωνο. Πλέον δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Πάμε τώρα αφού έχουμε διαπιστώσει ότι είναι το δικό μας κινητό τηλέφωνο ή αφού το καταχωρήσουμε το δικό μας κινητό τηλέφωνο, πάμε στο προώθηση αλληλογραφίας. Στο προώθηση αλληλογραφίας πρώτα απ' όλα ελέγχουμε να μην είναι τσεκαρισμένο το δικτύρι αντιγράφου. Γιατί αν είναι τσεκαρισμένο, τότε όλα τα μηνύματα που θα προωθούνται σε εμάς θα μένουν και στο mail το υπηρεσιακό, με πρόβλημα κάποια στιγμή να γεμίσει. Δεν έχει και μεγάλη χωρητικότητα. Οπότε, αν είναι τσεκαρισμένο το κουτάκι, το ξετσεκάρουμε. Από κάτω γράφουμε το mail, το προσωπικό μας, το οποίο θέλουμε να έρχεται η υπηρεσιακή αλληλογραφία. Αφού το γράψουμε, μετά πατάμε λήψη κωδικού επιβεβαίωσης. Ο κωδικός επιβεβαίωσης θα έρθει στο κινητό τηλέφωνο που έχουμε δηλώσει. Και μετά πατάμε αποθήκευση. Και μετά αυτό ήταν. Έχουμε ήδη από εδώ και στο εξής, ό,τι μας έρχεται στο υπηρεσιακό θα μας έρχεται αμέσως στο προσωπικό μας email. Για οτιδήποτε ερώτημα θέλετε να κάνετε, στείλτε στην ιστοσελίδα δικαστής.gr@gmail.com.